Και κύριοι, η συγκεκριμένη άποψη των ανθρώπων που θα εκφραστεί δεν εκφράζει κοινωνικά, πολιτικά και οικονομικά ζητήματα. Να περάσουμε αυτή τη στιγμή στον ανταποκριτή μας, κύριο Σόμπολο. Ναι, ισχυρή έκρηξη είχαμε στο στάδιο Καραϊσκάκη όταν ο Σερμετζίδης με μια καρφωτή κεφαλιά έκανε το 1-2. Κοιμούνται. Τι μαλακίες, εντάξει, κόψτο. Κάνει σιρήνα. Καλά, κέντρο Α3, δεν επιβάστε. Σκεφτείτε ότι κάθε φορά που πατάτε γκάζι στο όχημά σας, τα ελαστικά φύρονται όπως η γλώσσα του Νίκου. Οι άνθρωποι καραδοκούν να εμφανίσουν τα βιβλία χωρίς χαλιά. Τα χαλιά πλήττουν μέσα από το τσουμπόξ της καράφλας. Σοβαρευτείτε. Κάθε φορά που σκέφτεστε, το χάος εξαπλώνεται πίσω από κάθε μολύβι. Το μολύβι πρεσαρισμένο από μια σταλιά καπνού. Αυτό που είναι διαφήμιση για τα αγροτικά και των ναρκωτικών. Ναι. Μπορεί και χωρίς ναρκωτικά. Ναι, μπορείτε και χωρίς ναρκωτικά. Σκεφτείτε κάθε ανθρώπινο όν που φοράει πορτοκαλόχρωμα μπλουζάκια. Σκεφτείτε τα νύχια μιας κατσαρίτας που θέλουν λιμάρισμα χωρίς κατσαρόλες. Σκεφτείτε το καπάκι μιας βιτρίνας να σπάει πάνω σε πλακάκι από ούζο. Οι κάλτσες του Δον Κιχώτη ήταν έγχρωμες. Γι' αυτό η Sony παρουσιάζει τη νέα εκπληκτική κινηματογραφική ταινία «Ο διάφανος γιακάς της Μπλε Μαρίας». Γι' αυτό το λόγο όλα αυτά που σας είπαμε προηγουμένως είναι τραύματα, αποσπασμένες χειροβοβίδες που λιώσανε μέσα σε παγωτό, μέσα σε κατάψυξη η οποία υποφέρει από υποθερμία. Καταψύκτες Bosch. Νέα προηγμένη τεχνολογία από τη Fujitsu. Το πόδι του Νίκου ετοιμάζεται να πατήσει πεντάλ γκαζιού στο νέο όχημα διαπλανητικής εξερευνήσεως Γιουχαχμούμπα Αλχαχούλ, χρόνια πολλά Χομεϊνή. Όταν ο Σβάχτεν Σράους, ένας άνθρωπος πρωτοποριακής τεχνολογίας, συνδύασε το μοναδικό εξερευνητικό όχημα Enterprise Converter Application System Converter from glass at white on the hill to go from my best of my love to ice on your house to the rhythm forgether on myself. If you change to be other ways, fucking do it. Fucking just little winner, fucking a fucking first chance of ready back in the motherfucking state, sure I fucking do it as soon as another way to consider a little way of change. It's not the piece, not the plane or what it comes. Alright, the fuck motherfucking radio, motherfucker. Okay, alright. You took it to me. You have a problem with my father, bastard, father, Σκεφτείτε